Καλώς ήρθατε. Η εταιρεία Line Control σας παρουσιάζει τις έξυπνες εφαρμογές αυτοματισμού στον κόσμο των ξενοδοχείων. Στην νοτιοανατολική πλευρά της Κεφαλονιάς, στο παραθαλάσσιο θέρετρο της Σκάλας, βρίσκεται το Tesoro Blue Hotel and Spa. Μια ιδιαίτερη μονάδα όπου η σύγχρονη μινιμαλιστική σχεδίαση συναντά το πανέμορφο φυσικό περιβάλλον του νησιού. Αποτελεί ίσως το πληρέστερο παράδειγμα στο χώρο της έξυπνης αυτοματοποιημένης διαχείρισης ξενοδοχείων. Στους δύσκολους καιρούς που ζούμε, ίσως κάποιοι πιστεύουν ότι το να επενδύσεις στην τεχνολογία των έξυπνων αυτοματισμών σε μία κατοικία είναι μία μεγάλη και περιττή δαπάνη. Σίγουρα όμως είναι το ιδανικό εργαλείο για έναν ξενοδόχο, επιτρέποντάς του να ελέγχει τα πάντα γύρω του σε πολύ μικρό χρόνο. Μόνο με το απλό πάτημα ενός κουμπιού. Ο σύγχρονος ξενοδόχος βλέπει και λειτουργεί τα πάντα χωρίς να χρειαστεί να σηκωθεί από τη θέση του γραφείου του. Μπορεί να προγραμματίζει και να ενεργοποιεί δυναμικά σενάρια φωτισμού, άνεσης, μουσικής και εικόνας προσαρμοσμένα κάθε φορά στις ανάγκες του. Κάθε γωνιά του ξενοδοχείου ελέγχεται από την κεντρική διαχείριση. Η τεχνολογία KNX είναι ο ζωντανός οργανισμός του κτηρίου που προσφέρει στους επισκέπτες και τους εργαζόμενους άνεση, ασφάλεια και μέγιστη εξοικονόμηση ενέργειας. Ένα από τα πιο σημαντικά κομμάτια της εφαρμογής είναι ανεπιφύλακτα Online Access Control System. Πλήρως διασυνδεδεμένο με την κεντρική διαχείριση, μας εξασφαλίζει την ελεγχόμενη και ασφαλή πρόσβαση σε όλους τους χώρους. Η μοναδική για κάθε χρήστη Proximity κάρτα μας δίνει τη δυνατότητα να διαχειριστούμε διαφορετικά προφίλ και εύχρηστες λειτουργίες όπως το Welcome Lightning. Μέσω της κεντρικής διαχείρισης καταγράφονται και δρομολογούνται όλες οι πληροφορίες που αφορούν το κάθε δωμάτιο. Το προσωπικό ενημερώνει εύκολα τη ρεσεψιόν για την κατάσταση του κάθε δωματίου, αποδεσμεύοντας τον ξενοδόχο από καθημερινές κοινότυπες ενέργειες και χρονοβόρες διαδικασίες ελέγχου. Στις πολυτελείς σουίτες, ο επισκέπτης απολαμβάνει τα ωφέλη του ασύρματου κεντρικού ελέγχου. Μέσω ενός τάμπλετ ή smartphone προγραμματίζει και ελέγχει όλες τις λειτουργίες από το φωτισμό, τη σκίαση και τον κλιματισμό μέχρι τις multimedia εφαρμογές ήχου και εικόνας.
Η τεχνολογία των ηλεκτρικών εγκαταστάσεων δημιουργεί ένα εργασιακό περιβάλλον με σημαντικά κίνητρα. Η δημιουργικότητα και ενθουσιασμός των υπαλλήλων που εργάζονται σε μία επιχείρηση είναι το αναγκαίο εργαλείο για την ποιότητα της παροχής υπηρεσιών που προσφέρονται. Όλος ο ηλεκτρομηχανολογικός εξοπλισμός, το ζεστό νερό χρήσης, τα μηχανοστάσια και η ποιότητα του νερού της πισίνας ελέγχεται απόλυτα. Ο συντηρητής ενημερώνεται αυτόματα μέσω email ή SMS. Οι έξυπνες εφαρμογές αυτοματισμών μας επιτρέπουν να προσαρμόζουμε την τεχνολογία στις ανάγκες και τις επιθυμίες του ιδιοκτήτη και των πελατών του, να έχουμε πλήρη έλεγχο στη διαχείριση της κατανάλωσης ενέργειας και ιδανικές συνθήκες ασφαλείας για τους ανθρώπους που βρίσκονται στο κτίριο. Έξυπνες εφαρμογές αυτοματισμών σημαίνει το συγκρότημα μπορεί να παραμένει σύγχρονο για πάντα. Μικρός χρόνος απόσβεσης της επένδυσης. Μειώνονται τα λειτουργικά έξοδα του κτηρίου και το κτίριο αποκτά μεγαλύτερη αξία. Μια σοφή επένδυση.